13σύλλαβο, Βαβίλης, ή 14σύλλαβο, Σέξπιρ, ή 5σύλλαβο, Παλαμάς. Παλαμάς, σπαρασμός. Γύρω η μαυρίλα, μέσα η καρδιά μου, στο πάτωμά μου τρίζουν τα φύλλα. Νερό αργοκύλα, στολίδια γάμου, ξεσχίδια γάμου, ανατριχύλα. Μες στο βιβλίο, σκυμμένα μάτια και δεν διαβάζω, σιωπή, ερμιά, κρύο, πέρα παλάτια, σκοινιά, σπαράζω. Αυστηρή δομή. 4-4-3-3. 2 τετράστιχα, 2 τρίστιχα. 4-4-3-3, πώς είναι το επιθετικό σύστημα στο ποδόσφαιρο, αυτό που έπαιζε και η Ιταλία το 82 και πήρε το Μουντιάλε, με Τίνο Τζοφ, Παόλο Ρώση, Τζεντίλε, όχι σαν τους άλλους του 2006 που πήραν με άμυνα. Ποια είναι η σχέση ανάμεσα στο 4-4 και το 3-3? Φανταστείτε δύο παρέες. Η παρέα 4-4 ρωτάει, η παρέα 3-3 απαντάει. Ερώτηση, απάντηση. Θέση, αντίθεση ή συμπλήρωση. Γιν-γιάν, πρόβλημα, λύση. 4-4-3-3. Κουαρτέτο-κουαρτέτο, τερτσίνα-τερτσίνα. Τώρα χαρακτηριστικά ως προς την ομοιοκαταληξία. Έχουμε σταυρωτή, ρίμε in crociate. ΑΒΒΑ, ΑΒΒΑ. Πλεκτή, ρίμε in cantenate. ΑΒΑΒ. Ζευγαρωτή. ΑΑΒΒ. Τώρα στις τερτσίνες υπάρχουν πολλές παραλλαγές. Υπάρχει το ΓΔΓ, ΓΔΓ, ΓΔΕ, ΕΔ, Παραλλαγές. Πρώτη, σονέτο με έναν επιπλέον στίχο στο τέλος με τη μορφή πέμπτης στροφής. Δεύτερη, σονέτο με δύστιχη από εδώ με τη μορφή πέμπτης στροφής. Τρίτη, σονέτο με ουρά, con la coda. Τέταρτη, σονέτο Στεφάνη, μία σειρά σονέτων με το ίδιο θέμα, με χαρακτηριστικό γνώρισμα ο τελευταίος στίχος να είναι ο πρώτος του επόμενου, με αποτέλεσμα τα σονέτα, αν και διατηρούν την αυτονομία τους, ταυτόχρονα αποτελούν μια ενιαία ενότητα στο σύνολό τους. Πέμπτη, σονέτο που μετά, Γιάννη, που μετά από τον δεύτερο στίχο των κουαρτέτων και μετά από κάθε τερτσίνα ακολουθεί ένας τετρασύλλαβος ή πεντασύλλαβος στίχος που ομοιοκαταληκτεί με τα κουαρτέτα και τις τερτσίνες αντίστοιχα. Έκτη, διπλό σονέτο. 4-4-3-3, 4-4-3-3. Τζένι. Σονέτο. Ελαφρύ ποιηματάκι υψηλής δεξιοτεχνίας. Αυστηρή δομή με περιορισμού. Λυρικός σύλλογος. Ποιητική φόρμα. Στιχουργικά αψεγάδιαστο. Μαθηματικά των αισθημάτων. A moment's monument. Μνημείο μιας στιγμής. Εξομολόγηση. Γράφει η Ειρήνη Δενδρίνου στον Τίνο Θεοτόκη. Έτοιμος? Ναι. Γιάννη. Ατίμητο είναι ο στίχος σου πετράδι. Με τη θεϊκιά σου λάμψη που φωτίζει κι αυτόν τον ολοσκότεινο τον άδη, θωρείς τον σαν τα γρήμη που μανίζει. Μα και το νιώθεις τρυφερό σαν χάδι, την παραδείσια γλύκα να χαρίζει. Σε άτεχνο δεν θρονιάζεται ρημάδι, μα σε ναό υπερκόσμιο αντιφεγγίζει. Γοργά κυλούν οι στίχοι σου, σαν ρέμα, δροσίζοντας και τάγωνο το χώμα. Κι είναι γραμμένοι όλο με σάρκα και αίμα. Τι σου γράφει της μοίρας στο βιβλίο ποιος ξέρει. Μα τραγούδα. Ψάλε ακόμα. Πάλι στο προστάδι. Για σε και ο πόνος είναι μεγαλείο. Κι αστίζεσαι. Κι ας λιώνεις απ' τη θλίψη, με μια γλυκιά ματιά θα σε ανταμείψει που αχ, πιο πικρό θα κάνει το μαράζι.
Κι αν υποφέρεις τόσο, τι πειράζει. Τι πειράζει κι αν το πάθος σε συντρίψει. Δεν πρέπει το τραγούδι να της λείψει. Θέλει με αυτό η κυρά να διασκεδάζει. Κείμενο ποτέ χαράς δεν θα τονίσει η λύρα μου, που αδιάκοπα την κρούω. Ευτυχισμένους άλλους δεν ακούω. Πικρό για εμέ, και η αγάπη είναι μαρτύριο. Μυστήριο είναι όλα. Και ο έρωτας. Μυστήριο. Αυτό απαντάει ο Θεοτόκης στην Ειρήνη Δενδρινού και συνεχίζει. Πόσες φορές, κυρά μου, είχε μαγεύσει το θόρυ σου, η λαλιά σου και το χρώμα του μάγουλου σου. Το πανόριο σώμα, η αρμονικά και εξάστερη σου σκέψη. Μα δεν μπορούσε ο νους μου να πιστέψει που κρύβε κι άλλες αρμονίες ακόμα η ωραία ψυχή που στο άχραντο σου σώμα εσκήνωσε στη γη να βασιλέψει. Τι ωραίο πείμα, ρε Τζένι. Σονέτο, τραγουδάκι ερωτικό, χαράς, πόνο, τραγούδισμα ψυχής, οδύ, καντσόνε, εγκόμιο ερωτικό. Μοίρα παντού ανακαταχυμένα, μοίρα παντού ανακαταχυμένα, μοίρα παντού ανακαταχυμένα, μοίρα παντού ανακαταχυμένα. Ο ήλιος στα δωρήτρα σωλισμένα, ο ήλιος στα δωρήτρα σωλισμένα, ο ήλιος στα δωρήτρα σωλισμένα, ο ήλιος στα δωρήτρα σωλισμένα. Ύμνη στον ευγενικό έρωτα. Τα σονέτα είναι πολύ οργανωμένα, έχουν οργανωμένες στροφές. Είναι μαθηματικά των αισθημάτων, είναι εξομολογήσεις. Στον ένατο στίχο κάθε σονέτου υπάρχει αυτό που ονομάζουμε βόλτα. Είναι μια έντονη αλλαγή διάθεσης από μέρους του ποιητή. Καμιά φορά αυτό γίνεται στον 8ο στίχο. Επίσης υπάρχουν ρήμες, υπάρχουν συλλαβές άτονες και η επόμενη συλλαβή τονίζεται. Γιατί σονέτα είναι. Σονέτα τι θα πει? Ισομετρία, γεωμετρία, γεωγραφία. Προέλευση σονέτου. Από τους τροβαδούρους της Προβυγγίας ή από τους ποιητές της Σικελίας. Διαδρομή σονέτου. 13ος αιώνας. Το σονέτο πάει Παλέρμο, Τοσκάνη, Προβυγγία ή Προβυγγία, Παλέρμο, Τοσκάνη. 14ο αιώνα το σονέτο ταξιδεύει στην Ισπανία. 15ο αιώνα πηγαίνει Πορτογαλία. 16ο αιώνα ανεβαίνει Μεγάλη Βρετανία. Αλλά έχει περάσει και από Γερμανία, Ολλανδία, Σκανδιναβία, Σουηδία, Ανατολική Ευρώπη, φτάνει Κύπρο, Κρήτη, Ιόνια νησιά, Αθήνα, Ερμού και Ολογωνία, καφενείο Νιωρέα, Πλατείο Μονίας 18, ξενοδοχείο Μπάγκες, Ακρόπολη, Στήλες Ολυμπιοδιός, Πλάκα, Φρυνιχού 10, Τέχνης, Ελέρ, κατεβαίνει στα σκαλάκια, -1. Καλώς ήρθατε στην αστάθεια. Τη διαμάχη. Την οικονομική ύφεση. Την εγκατάλειψη της μεγάλης ιδέας. Την κατάρρευση αυτοκρατοριών, τις αναθεωρήσεις του συντάγματος, την άνοδο του φασισμού, τους εκτοπισμένους ανθρώπους, τους πρόσφυγες, τους μετανάστες, τους σεισμούς, τους λοιμούς, τους καταποντισμούς, τις καταστροφές, τις πυρκαγιές, τις πλημμύρες, τους πνιγμένους, τους καμένους, τους πολέμους, τις αρρώστιες, τη βία, την εξαθλίωση, την ανεργία, την ανέχεια, την ανοχή μας. Δεν μιλάω για τώρα. Μιλάω για τα τέλη 19ου, αρχές 20ου αιώνα. Βαλκανική πόλεμη, Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, Μικρασιατική καταστροφή, Μεσοπόλεμος. Κατηγορίες σονέτου. Ερωτικά, κοινωνικά, πολιτικά, ιδεολογικά, πατριωτικά, τοπογραφικά, φιλοσοφικά, επίκαιρα.
Υπάρχουν και επαναστατικά και κυριαρχικά σονέτα. Χιουμοριστικά, διασκεδαστικά, κωμικά, σατιρικά, ειρωνικά, αισιόδοξα, καταθλιπτικά. Ανατρεπτικά, φυσιολατρικά, αναγεννησιακά, αριστοφανικά, ερωτικά, θρησκευτικά, του Θεού του Αντίθεου. Ερωτικά, ανεκπλήρωτα, σουρεαλιστικά, υπερ-σουρεαλιστικά και μυρολατρικά. Σονέτα του έρωτα, της χαράς, της αγάπης, της ζωής, της γένας, της φύσης, της αυθονίας, του κεφιού, του χορού, του τραγουδιού, της ζημιώτης, της νοσταλγίας, του καημού, του ξενιτεμού, του πόνου, του πόθου, του νταλκά, της σκάβλας, της θλίψης, της μοναξιάς, του μισεμού, του χωρισμού, του θυμού, του αποχωρισμού, του ταξιδιού, της επιστροφής, της φυγής, του θανάτου. Σονέτα του καλού και του κακού, της τιμής και της τιμής, της Ιταλίας, έχω πάει, της Γαλλίας επίσης έχω πάει, της Αγγλίας προφανώς έχω πάει, της Κέρκυρας, της Ακίνητου δεν έχω πάει, της Κεφαλαιονιάς, της Ιδάκης επίσης δεν έχω πάει. Σονέτα βασανιστικά, αβασάνιστα, αγόγγιστα, ανακουφιστικά, καταπραγητικά, της παρηγοριάς, νερόφραστα, καλοψημένα, κακόγουστα, δροσιστικά, πεινασμένα, χορταστικά, ελαφριά, εφάνταστα, χρωματιστά, σπρώμαυρα, θολά, βρώμικα, αντίθασα, της αμαρτίας, απαρτίας, επιβολής, αποβολής, σπονδυλικά, σπόνδυλα, επικριτικά, επιτραπέζια, επιταπέδια, του δαπέδου, του πατώματος, επίπεδα, κατακόρυφα, διαγώνια, κυκλικά, τριγωνικά, με ΑΒ, ΒΑ, ΑΒ, ΒΓ, ΔΓ, με ΑΒ, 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 Γ, ΔΕΛΤΑ, ΕΕ, με ΑΒ, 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 Γ, ΔΕΛΤΑ, ΕΕ, με ΑΒ, ΑΒ, ΒΓ, ΔΕΛΤΑ, ΕΕ, με ΑΒ, ΑΒ, ΒΓ, ΔΕΛΤΑ, ΔΕΛΤΑ, ΕΕ. Ωραία. Γεωγραφικά σονέτα. Αθήνα, Καριωτάκης. Όχι, Φάληρο Μαβίλης. Όχι, Αθήνα, Καριωτάκης. Όχι, Φάληρο Μαβίλης. Όχι, είναι Αθήνα, Καριωτάκης. Όχι, είναι η Φάληρο τελευταία Μαβίλης, φράση, έχουμε καλό λάθη θα μπροστά μου, δείχνω είναι προγραμματικά. κάθε Φάληρο φορά Μαβίλης, κοιτάξτε τα άλλα του προγράμματος. Είναι η τελευταία, σας Φάληρο παρακαλώ. Μαβίλης, Αθήνα, Λίγο Καριωτάκης. σιγά σου. Φάληρο του Λορέντζο Μαβίλη. Είχε όλα της τα μάγια η νύχτα, μόνη εσύ. Αργά κοινάω να φύγω, μα ξάφνου στην πασιά του μπαρ, ξανοίγω αυτοκίνητο να γοργοζυγώνει. Με ελπίδα σταματάω. Να το πλακώνει, παραμερίζουν οι άλλοι άσυστος εγώ. Πήγω τα μάτια μου στα μάτια σου. Λίγο ακόμα και ο σοφέρ σου με σκοτώνει. Αρχοντοπούλα, μαύτα στα πρωτάτα με των 7 νησιών τες 1000 χάρες, τετράξανθη ομορφιά γαλανομάτα. Του θανάτου δεν με έπιασαν τρομάρισμα, γλυκύτατες με λιώσανε λαχτάρες να συντριφτώ κάτω από εσέ τη στράτα. Εδώ, ενώ η μελαχρημή αγαπημένη του Μητιώτησα λιώνει για αυτόν στην Αθήνα, ο Μαβίλης έχει ραντεβού με ξανθιά γαλανομάτα στο Φάληρο. Επίσης, είναι η πρώτη φορά στην ελληνική λογοτεχνία που αναφέρονται οι λέξεις αυτοκίνητο, μπαρ και σοφέρ. Αυτά. Αθήνα του Κώστα Καριωτάκη. Ώρα γλυκιά. Ξαπλώνει ωραία δομένη η Αθήνα στον Απρίλη.
σαν ετέρα. Είναι ειδονές τα μοίρα στον εθέρα και τίποτε πια η ψυχή δεν βροσμένη. Στα σπίτια σκύβει απάνω και βαραίνει το ασίμι του βλεφάρου της η εσπέρα. Βασίλισσα η Ακρόπολη εκεί πέρα, Βασίλισσα η Ακρόπολη εκεί πέρα, πορφύρα έχει τη δύση φορεμένη. Φιλεί φωτός και σκάει το πρωταστέρι. Στον Ηλισσό ερωτεύεται τα γέρι ροδονιφούλες δάφνες που ρηγούνε. Τι ωραία. Αχ, ώρα γλυκιά, χαράς και αγάπης. Όντας πουλάκια το ένα τ' άλλο, κυνηγούνε του Ολύμπιου Δία μία στήλη αεροχτυπώντας. Από εκεί η στήλη όμως, από εκεί η Ακρόπολη. Ωραία. Του Ολύμπιου Δία μία στήλη αεροχτυπώντας. Τι αλλάζει. Άμα τα λέμε λάθος, τα λέμε αγιογράφητα σου λέει. Μα θα πούμε νέο κόσμο, οι άλλοι θα βρούμε Τι γλυκιά που είναι η ποίηση. Πώς μ' αρέσει η ποίηση. Βαλσαμώνει το βάλσαμό μου, έτσι πέφτει σαν βάλσαμο γενικά η ποίηση στην καρδιά μου και η ποίηση μας ταξιδεύει, μας φτιάχνει τη διάθεση, μας φτιάχνει καινούριους κόσμους. Είναι ωραία η ποίηση, μ' αρέσει. Θεωρώ ότι είναι θεραπευτική. Κανονικά θα έπρεπε να μας τη συνταγογραφεί ένας γιατρός. Τι λέτε. Ένας καρδιολόγος. Να την παίρνουμε σαν αντιβίωση. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Να την καταπίνουμε. Σαν χαπάκι. Το βράδυ, πριν κοιμηθούμε. Αχ, αυτό κάνει η ποίηση, ρίχνει την πίεση, μπορώ να πω. Είσαι χάλια στο κρεβάτι, για παράδειγμα, ξαπλωμένος, κοιτάς το ταβάνι, λες να μιλήσω με το ταβάνι, δεν γίνεται, δεν θα μου απαντήσει, σίγουρα. Λες, ωραία, να ανοίξω ένα βιβλίο, να ξεστραβωθώ. Ωραία. Να ανοίξω ένα βιβλίο που έχει γράψει, για παράδειγμα, ο Άχαρας. Ή ο Βαλαωρίτης. Ή ο Βάρναρης. Ο Βλάχος. Ο Βυζιεινός. Γιαννόπουλος. Γρυπάρης. Δάφνη. Δενδρινού. Δρακοπούλου. Ηλικιώτης. Εφταλιώτης. Θεοτόκης. Καβάφης. Καζαντζάκη. Καζαντζάκης, Καριωτάκης, Λάμαρη, Λαπαθιώτης, Λασκαράτος, Μαβίλης, Μανούσος, Μαρτζόκης, Μελισάνθη, Ουράνης, Παλαμάς, Παπανικολάου, Πολέμης, Πολίτης, Πολυδούρη, Πολυλάς, Πορφύρας, Ρίτσος, Ραγκαβής, Σεφέρης, Σιγούρος, Σικελιανός, Σολομός, Σουρής, Τροήλος, Φύλας, Φιλήρας, Φρατζή, Χατζής, τόσοι ποιητές, τόσα σονέτα, ονειρικά σονέτα, του Κώστα Ουράνη, Β' Νουόβα.